Γεια σας. Είμαστε στις εγκαταστάσεις του νέου βιολογικού βρασινών σταυρού Άνω Σταυρού. Ο νέος βιολογικός σταυρού Άνω Σταυρού βρίσκεται ανάμεσα στο Σκυρόδεμα και στο Λοτρεύιο Βρασινών. Όπως βλέπετε, οι εργασίες είναι σε πλήρη εξέλιξη, το έργο υπάρχει και το έργο προχωράει. Πρόσφατα ολοκληρώθηκαν τα αποχητευτικά δίκτυα και η καταθλιπτική αγωγή. Αναμένεται το Σεπτέμβριο η δημοπράτηση του έργου των φρεατίων ατομικών συνδέσεων. Με την ολοκλήρωση και αυτού του έργου θα ολοκληρωθούν και οι εγκαταστάσεις εδώ, οι νέες δεξαμενές της επεξεργασίας των λιμάτων και έτσι το έργο θα είναι έτοιμο για λειτουργία. Η χρονική διάρκεια του έργου, η περάτωση του έργου είναι έως το Φεβρουάριο του 2024. Αναμένουμε από το Μάρτιο του 2024 να αρχίσουν οι δοκιμαστικές λειτουργίες και το επόμενο καλοκαίρι να λειτουργήσει κανονικά. Είμαστε εδώ για σας και συνεχίζουμε.